Στο προηγούμενο μας βίντεο είδαμε μέσω ερευνητικών δεδομένων για τις επιπτώσεις της σοκολάτας στην υγεία. Είδαμε ότι η σοκολάτα μειώνει τον πόνο, δρά πρεβιωτική δράση στη μικροχλωρίδα του εντέρου και ως επακόλουθο βελτιώνει τη διάθεση, βελτιώνει το προφίλ των λιπιδίων στο αίμα και έχει αντιοξυδωτική δράση. Η σοκολάτα όμως δεν πάβει να είναι ένα θερμιδογόνο γλυκό. Για να δούμε λοιπόν τις θερμίδες και το λίπος που έχει η σοκολάτα ανά είδος. Εδώ βλέπουμε τη διατροφική ετικέτα της μαύρης σοκολάτας και παρατηρούμε ότι ανά 100 γραμμάρια έχει 571 θερμίδες και 42 γραμμάρια λίπους. Εδώ έχω μια σοκολάτα γάλακτος της ίδιας μάρκας, η οποία ανά 100 γραμμάρια έχει 535 θερμίδες και 30,2 γραμμάρια λίπους. Πολύ χαμηλότερο από τη μαύρη σοκολάτα. Εδώ έχουμε την άσπρη σοκολάτα, στην οποία βλέπουμε ότι ανά 100 γραμμάρια έχουμε 571 θερμίδες και 37,1 γραμμάρια λίπους. Σοκολάτα ναι, παν μέτρο άριστο όμως.